εκπροσωπήσει στο διαγωνισμό της Eurovision, ο οποίος πότε γίνεται? Τον Μάιο στη Βιέννη. Τον Μάιο στην Βιέννη, κυρίες και κύριοι. Και είναι αυτό εδώ το τραγούδι που θα μας εκπροσωπήσει. Πλήρωμε τρόλ, φέρτο. Όπε και πέ, φέρτο. Το Predator σε κάθε κινητό σου λέω φέρτο. Πού είναι ο Μάκης, φέρτο. Και ο Αυγενάκης, φέρτο. Ψέματα, σκάνδαλα. Σου είπα φέρτο. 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 Φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο, φέρτο μου, φέρτο μου, φέρτο. Σου είπα φέρτο. Συγκάλυψη. Φέρτο. Υποκλοπές. Φέρτο. Καμιά ευθύνη εσύ δεν ξέρεις. Αυτό μ' αρέσει, φέρτο. Αλαζονία. Φέρτο. Πούλα ο παπά. Φέρτο. Για όλα φταίνει οι άλλοι. Και αυτό μ' αρέσει, φέρτο. Τον Αδωνή, φέρτο. Αλεξοπούλου, φέρτο. Και το Λοβέρδο κι όλο το Πασόκ σου λέω, φέρτο. Αυτοδυναμία, φέρτο. Τα πάντα όλα, φέρτο. Και άλλη μια τετραετία σου λέω, φέρτο. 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 Φέρτο.